Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο τελευταίο μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων, όπου σήμερα θα κλείσουμε το κεφάλαιο που αφορά τις USB θύρες. Στο προηγούμενο μάθημα είχαμε μιλήσει για την USB device port και για την οποία είχαμε δει συγκεκριμένους χρονισμούς που πρέπει να ακολουθηθούν και οι οποίοι θα πρέπει να μεταφραστούν σήμερα σε κώδικα σε C, που θα ήταν εκείνος που θα έτρεχε σε ένα USB device ώστε να μπορέσει να χειριστεί τέτοιου τύπου μεταφορές. Για να συνδέσω με τα προηγούμενα, θα σας θυμίσω ότι το σύνολο των καταχωρητών που αφορούν το USB device port του συγκεκριμένου μικροελεγκτή, τον οποίο έχουμε πάρει ως υπόδειγμα για να μελετήσουμε αυτά τα περιφερειακά, και είναι ο ATAF91 RM9200 της Atmel, το USB device port λοιπόν έχει αυτούς εδώ τους καταχωρητές. Αυτοί οι καταχωρητές, για να μπορέσουμε να τους προσπελάσουμε με έναν τρόπο που είναι ευανάγνωστος και να μην χρησιμοποιούμε απόλυτες διευθύνσεις και νούμερα που δεν θα μπορούμε ούτε εμείς οι ίδιοι μετά να καταλάβουμε πού αναφέρονται, μπορούμε λοιπόν, όπως έχουμε δει και στο προηγούμενο μάθημα στον Ethernet Mac Controller, μπορούμε να φτιάξουμε μία δομή, μία structure, η οποία θα περιέχει σαν μεταβλητές τα ονόματα αυτών των καταχωρητών. Ο τύπος των μεταβλητών, εφόσον πρόκειται για 32-μπιτες ποσότητες, είναι 32-μπιτος κάθε ένας από αυτούς τους καταχωρητές, θα πρέπει να είναι ένας τύπος που είναι πράγματι των 32-bit, όπως για παράδειγμα unsigned long integer. Και αν υπάρχει κάποιο κενό, όπως μεταξύ αυτών εδώ των δύο και κάπου ένα δεύτερο, όπως θα δούμε στη συνέχεια, μεταξύ του 28 και του 30, θα πρέπει να γεμίσουμε τα κενά με dummy μεταβλητές για να μην χαλάσει η αντιστοίχηση. Έτσι λοιπόν, βλέπετε σε αυτήν την διαφάνεια ότι ορίζω, για παράδειγμα, με define κάποιες σταθερές, αλλά για τα ονόματα των καταχωρητών χρησιμοποιώ μία structure που την έχω πει UDP, USB Device Port, και τα ονόματα που ακολουθούν είναι τα ονόματα των καταχωρητών, όπως τα είδαμε προηγουμένως να απαριθμούνται στον πίνακα. Ο τύπος που έχω διαλέξει είναι unsigned long, υποθέτοντας ότι αυτός υλοποιείται με 32 bits στη συγκεκριμένη πλατφόρμα. Παρατηρήστε στην επόμενη σελίδα ότι υπάρχουν οι δύο dummy μεταβλητές που σας ανέφερα νωρίτερα για να καλύψουν τα κενά και κάπου εδώ τελειώνει ουσιαστικά η structure για την οποία πρέπει να δηλώσω και κάποιον pointer σε αυτή τη structure. Και επαναλαμβάνω, όπως είχαμε κάνει στο USB device port, θα πρέπει αυτός ο pointer να μην αντιστοιχηθεί σε μια τυχαία διεύθυνση που θα μου επιστρέψει ένα λειτουργικό σύστημα, αλλά να αντιστοιχηθεί στην πρώτη διεύθυνση που αντιστοιχίζεται σε αυτό τον καταχωρητή. Από εκεί και πέρα, θα μπορώ μέσα στον κώδικά μου να λέω πολύ απλά, όταν θέλω να διαβάσω ή να γράψω στον CSR0 για παράδειγμα, ότι pointer UDP, ας πούμε ότι έτσι ονόμασα το pointer σε αυτή τη structure, βέλος, το όνομα του καταχωρητή CSR0 και αυτή η τιμή του να μεταφερθεί, ας πούμε, στη μεταβλητή temp. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορώ να καταλάβω κατευθείαν τι εννοώ, χωρίς να έχω μπλέξει νούμερα στη μέση. Έχοντας λοιπόν υποθέσει ότι κάπου έχει οριστεί μια τέτοια structure, στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσω δύο παραδείγματα που υπάρχουν ήδη στις διαφάνειες. Να βλέπετε εδώ πέρα αυτό τον ορισμό. Δεν τέλειωνε εδώ πέρα. Υπήρχαν και άλλοι καταχωρητές στη συνέχεια. Στην τρίτη διαφάνεια ήταν απαριθμημένοι. Και σε αυτό το σημείο κλείνει η structure και ορίζω και τον pointer που σας είπα πριν. Ας δούμε λοιπόν ένα πρώτο παράδειγμα που μπορεί να το βρείτε και στο βιβλίο σας. Ας υποθέσουμε ότι ο μικροελεγκτής μας θα ενημερωθεί για τη λήψη ενός πακέτου με ping-pong από το σημείο τερματισμού 3, το endpoint 3 δηλαδή θα υποθέσουμε ότι είναι εκείνο από το οποίο
έφτασε το πακέτο και από τον καταχωρητή UDP ISR εάν η αντίστοιχη διακοπή έχει επιτραπεί από τον Interrupt Enable Register. Η ρουτίνα χειρισμού της διακοπής μπορεί να περιέχει τον εξής κώδικα SYS. Με άλλα λόγια, εδώ έχουμε υποθέσει ότι έχουμε επιτρέψει τα interrupts, χτυπάει ένα interrupt που μας ενημερώνει ότι έφτασε ένα καινούριο πακέτο και αυτό που θα γράψω τώρα είναι η καρδιά της interrupt service ρουτίνας, του πώς θα διαχειριζόμασταν ένα τέτοιο interrupt που μας ειδοποίησε ότι έφτασε ένα πακέτο. Στο παράδειγμα λοιπόν αυτό, που είδατε την εκφώνηση νωρίτερα, ότι αφορά το πώς λαμβάνουμε δεδομένα από το endpoint 3, αφού έχουμε ειδοποιηθεί με interrupt ότι έχει φτάσει ένα καινούριο πακέτο, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να μηδενίσουμε τη σημαία. Η σημαία πρέπει να μηδενιστεί, γιατί αν δεν μηδενιστεί, μπορεί να προκληθεί κι άλλο interrupt και να μην μπορούμε να διακρίνουμε τα δύο διαδοχικά interrupt που συνέβησαν. Άρα λοιπόν πρέπει να μηδενίσουμε καταρχάς τη σημαία. Αυτό μπορεί να γίνει βέβαια και στο τέλος της interrupt service ρουτίνας. Εάν δεν θέλουμε ίσως να μας διακόψει κιόλας, γιατί αν συμβεί κάπου εδώ το δεύτερο interrupt, μπορεί να έχουμε nested interrupts. Στη συνέχεια βλέπετε δύο if, οι οποίες εφόσον η εκφώνηση λέει ότι έχουμε ping-pong, πρέπει να ελέγξουμε από ποιο bank έφτασε, σε ποιο bank μάλλον έχουν αποθηκευτεί τα δεδομένα. Το αν έχουν αποθηκευτεί στο bank 0 ή στο bank 1 δεν έχει να κάνει με το από ποιον καταχωρητή θα τα διαβάσω αυτά τα δεδομένα και στις δύο περιπτώσεις από τον FDR3 θα τα διαβάσω. Όμως, στη συνέχεια θα πρέπει να ενημερώσω αυτό το flag και αυτό είναι που αλλάζει. Θα το δούμε στη συνέχεια παρακάτω αυτό το πράγμα. Ας κοιτάξουμε κάποια ζητήματα νωρίτερα. Όπως βλέπετε λοιπόν εδώ και το RX Data Bank 0 και το RX Data Bank 1 βρίσκονται μέσα στον καταχωρητή Control Status Register του UDP. Τον τρίτο. Γιατί τον τρίτο? Γιατί είπαμε σύμφωνα με την εκφώνηση ότι ενδιαφερόμαστε για το endpoint νούμερο 3. Πού είναι αποθηκευμένο το πλήθος των δεδομένων που έφτασαν? Αν θυμάστε, είπαμε ότι είναι ένα πεδίο που το έχουμε ονομάσει Receive Byte Counter και πού βρίσκεται? Πάλι μέσα στον CSR3. Αυτό λοιπόν το πεδίο το κάνω end με τον καταχωρητή, υποτίθεται ότι έχει οριστεί αυτό το mask έτσι ώστε να έχει άσους στα σημεία που βρίσκεται αυτό το πεδίο. Ποια σημεία βρίσκεται αυτό το πεδίο? Αν επιστρέψω στις διαφάνειες που περιέγραφαν το RX Byte Counter, αυτό το πεδίο βρίσκεται στο bit νούμερο 16 μέχρι 26. Άρα το mask RX Byte Count πρέπει να είναι 10-11 άσοι σε αυτά εδώ τα πεδία, για να απομονωθεί αυτό το πεδίο και να μηδενιστούν όλα τα υπόλοιπα μπρος-πίσω. Επιστρέφω λοιπόν στον κώδικα του παραδείγματος. Αυτό γίνεται καταρχάς με την πρώτη end, απομονώνεται το πεδίο που έχει το μέγεθος των δεδομένων που έφτασαν και επειδή αυτό το πεδίο άρχισε από τη θέση 16, το λησταίνω και 16 θέσεις δεξιά, ώστε να γίνει ένας κανονικός αριθμός που μου δείχνει ακριβώς πόσα byte έχουν φτάσει. Αυτό λοιπόν, το length ουσιαστικά, είναι το όριο της for, που θα διαβάσει τόσα byte όσα είναι αυτά που έφτασαν, μόνο που επειδή δεν θα τα διαβάζω byte προς byte, αλλά θα τα διαβάζω σαν word των 4 byte, αυτό και αυτό το casting εδώ μπροστά που βλέπετε, και έστω ότι τα μεταφέρω σε μία θέση μνήμης που συμβολικά τη λέω target memory, για να μην μπλέξουμε με νούμερα. Μεταφέρω λοιπόν στην τρέχουσα θέση της target memory τον 32-bit αυτό καταχωρητή, άρα 4 byte έφερα αυτή τη στιγμή, αυξάνω το ι κατά 4 και αυξάνω επίσης και το target memory είτε κατά 4 αν το έχω ορίσει σαν byte, δείκτη σε byte και όχι σε word. Αν το έχω ορίσει σαν δείκτη σε word, πρέπει να το αυξήσω κατά 1 και αυτομάτως θα γίνει η ενημέρωση. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Απλά στις δύο περιπτώσεις, αφού έχω ping-pong, κλείνει καθαρίζοντας διαφορετική σημαία. Εδώ πέρα, εφόσον ήμουν στο bank 0
κατεβάζω από το firmware το bank 0 για να ειδοποιήσω το σύστημα ότι τέλειωσε αυτό που είχε αποθηκευτεί στο bank 0, ενώ εδώ κατεβάζω, μηδενίζω το bank 1, για να πω στο σύστημα ότι θέλω να κατέβει. Αυτό εδώ το ίσον 0 έχει μείνει μάλλον από λάθος. Δεν πειράζει, αγνοήστε το. Ουσιαστικά μηδενίζω, εν πάση περιπτώσει, και σε αυτό το σημείο κατά αντιστοιχεία με αυτήν εδώ την εντολή και το bank 1. Αυτό λοιπόν είναι η καρδιά της interrupt service ρουτίνας που θα μπορούσε να εξυπηρετήσει μία τέτοιου τύπου διακοπή. Ας δούμε ένα δεύτερο παράδειγμα που αφορά την αποστολή ενός πακέτου χωρίς ping-pong, πιο εύκολο φαίνεται αυτό τώρα αφού δεν υπάρχει ping-pong, από το σημείο τερματισμού νούμερο 5, αντιγράφοντας δεδομένα από μία θέση μνήμης που συμβολικά θα την ονομάσω source memory, και για να δούμε τον κώδικα που θα μπορούσε να κάνει αυτήν την διαδικασία. Πρώτα απ' όλα, η πρώτη δουλειά που πρέπει να κάνω είναι να περιμένω να μηδενιστεί το transmit packet ready flag που πιθανόν να δείχνει ότι υπήρχε προηγούμενη μεταφορά σε εξέλιξη. Δείτε ότι αυτό έκανα και σε ένα παράδειγμα νωρίτερα, όταν στο προηγούμενο μάθημα μελετούσαμε χωρίς ping-pong. Εδώ πέρα βλέπετε ότι το transmit ready ήταν 1 όσο διαρκούσε μια προηγούμενη μεταφορά. Πρέπει να το ελέγχω λοιπόν αν έγινε 0 από το hardware για να καταλάβω ότι η προηγούμενη μεταφορά έχει ολοκληρωθεί. Αυτή λοιπόν η προηγούμενη μεταφορά, αν ολοκληρωθεί, τότε φεύγω από το ατέρμονο loop εδώ, που με κρατάει μέχρι να γίνει 0 το transmit packet ready, και από αυτό το σημείο και μετά ξεκινάω τη νέα μεταφορά. Πώς γίνεται η νέα μεταφορά? Απλά αντιγράφω όσα byte θέλω, συμβολικά μπορούμε να πούμε ότι είναι count το πλήθος των byte, τα μεταφέρω στον FDR5, αφού μιλάμε για το endpoint νούμερο 5, βλέπετε ότι τα διαβάζω από τη source memory. Αν η source memory είναι ένας δείκτης σε byte, τότε πρέπει να τον αυξάνω κατά 4. Αν είναι ένας δείκτης σε long, τότε αρκεί να τον αυξήσω κατά 1. Μόνο εδώ πέρα. Και αυτό όλο επαναλαμβάνεται, είπαμε, όσες φορές χρειάζεται ανάλογα με το πόσα byte θέλω να στείλω. Όμως, κατά την λήξη, αυτό το σημείο εδώ είναι εκείνο που αφορά την προετοιμασία των δεδομένων που θα σταλούν. Ακόμα αυτά τα δεδομένα δεν έχουν σταλεί από το USB. Για να ξεκινήσει η μεταφορά τους από το USB, πρέπει να πάω να κάνω αυτό το flag που πριν το έλεγχα πότε θα γίνει 0. Όλο αυτό αντιστοιχεί, θυμηθείτε από το προηγούμενο μάθημα, σε αυτήν εδώ τη διαδικασία. Δηλαδή, περίμενα με το while πότε θα ολοκληρωθεί πιθανόν μια προηγούμενη μεταφορά. Αν το βρω κατευθείαν 0, κατευθείαν έχω φύγει. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο ήταν η while που μετέφερε τα δεδομένα από το source memory στον FDR5 καταχωρητή και κατά συνέπεια μέσα στη FIFO του USB device. Και όταν ολοκληρώθηκε η μεταφορά, το firmware το μόνο που έκανε είναι να κάνει το transmit packet ready flag για να πει στο USB τώρα ξεκίνα, σου έχω έτοιμα τα δεδομένα, μπορείς να τα μεταδώσεις. Βλέπετε ότι στα παραδείγματα που έκανα, στο δεύτερο μάλλον παράδειγμα που έκανα, δεν κάνω χρήση διακοπών. Μπορώ να μην κάνω χρήση διακοπών. Αν έχω ατέρμονες ρουτίνες όπως τη while που περίμενε πότε θα τελειώσει το flag αυτό, ίσως είναι και περιττό. Μόνο που κάνοντας μια ατέρμονη while εδώ, ατέρμονη είναι σχετικό έτσι, ενώ μια while που μπορεί να διαρκέσει πολύ μέχρι να γίνει 1 το flag, σημαίνει ότι ο μικροελεκτής δεν κάνει καμιά άλλη χρήσιμη δουλειά. Αν ήθελα να κάνει κάποια άλλη χρήσιμη δουλειά, δεν θα τον έβαζα να κάνει μια μακριά, μια διαρκείας while εδώ, θα τον έβαζα να κάνει την άλλη δουλειά και θα του έλεγα θα ειδοποιηθείς από interrupt πότε τελείωσε η προηγούμενη μεταφορά. Άρα μπορείτε να σκεφτείτε και κάποια τέτοιου τύπου παραλλαγή στο παράδειγμα που έχουμε δώσει. Και με το δεύτερο παράδειγμα, καθώς και με άλλα παραδείγματα που περιγράφονται αλγοριθμικά στο βιβλίο σας,
μπορείτε εύκολα να μετατρέψετε τους αλγόριθμους κατά αντιστοιχεία με τα δύο παραδείγματα που είδαμε και σε κώδικα C για να καταλάβετε ακριβώς πώς μπορούμε να διαχειριστούμε ένα USB device port, αν ποτέ κληθούμε να υλοποιήσουμε μία εφαρμογή που χρησιμοποιεί USB device port. Το επόμενο κεφάλαιο και τελευταίο είναι να μελετήσουμε κάποιες δομές από τον USB host controller. Εδώ τα πράγματα σαν αρχιτεκτονική και σαν structures και σαν λίστες και σαν δομές που χρησιμοποιούνται δεν είναι τόσο απλά. Και δεν μπορούμε με τόσο απλό κώδικα όσο τα παραδείγματα που είδαμε πριν να περιγράψουμε όλη τη λειτουργικότητα του USB host controller. Γι' αυτό θα σταθούμε σε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά αφού περιγράψουμε τη γενική αρχιτεκτονική του. Καταρχάς, ο host controller έχει ένα σύνολο καταχωρητών που ονομάζονται operational registers. Στα ελληνικά το έχω μεταφράσει ως λειτουργικοί καταχωρητές, δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία η μετάφραση, απλά θα καταλάβετε ότι αυτοί εδώ οι καταχωρητές είναι καταχωρητές ελέγχου και κατάστασης για να διαχειριστούμε όλα τα υπόλοιπα. Όμως, τα δεδομένα μας και το πλήθος των λογικών και φυσικών διασυνδέσεων που μπορεί να έχει ένας host controller με πολλά devices, με πολλές συσκευές, απαιτεί σύνθετες δομές. Απαιτεί δεξαμενές με ελεύθερους buffers, που όταν πρόκειται να γεμίσουν με δεδομένα δεν θεωρούνται πια ελεύθεροι, αλλά μπαίνουν μέσα σε μια δεντρική δομή, όπως βλέπετε εκεί. Οι δομές αυτές ανακυκλώνονται πάλι, συσχετίζονται με endpoints, συσχετίζονται με διευθύνσεις συσκευών και έχουμε κάποιες πιο σύνθετες δομές που πρέπει να διαχειριστεί το σύστημα. Άρα λοιπόν, ο driver ενός USB host controller δεν είναι τόσο απλός όσο το USB device που χειριζόταν απλά 10 περίπου 20 καταχωρητές και με αυτούς τελείωνε η όλη δουλειά. Θα εξετάσουμε αυτή τη δομή παρακάτω, απλώς εδώ πέρα με κυκλικά σύμβολα και με ορθογώνια σύμβολα παριστάνονται δύο βασικές δομές οι οποίες φτιάχνουν λίστες. Οι δομές αυτές είναι οι endpoint descriptors και οι transfer descriptors. Οι endpoint descriptors είναι, όπως το λέει η λέξη, περιγραφής ένας ανά endpoint, ανάλογα με το πόσα endpoints χρησιμοποιούμε. Μπορεί όμως μέσα σε ένα endpoint να γίνεται μεταφορά όπου τα δεδομένα είναι κομματιαστά και το κάθε κομμάτι να περιγράφεται από έναν transfer descriptor. Θα δούμε παρακάτω αναλυτικά αυτές τις δομές και θα εξετάσουμε λίγο με παραδείγματα το πώς μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Ας μελετήσουμε λίγο την ιεραρχία των drivers που αφορούν τους USB host controllers, τους οδηγούς δηλαδή. Έχετε παρατηρήσει ότι ακόμα, ίσως αν έχετε υπόψη σας κάποια παλιότερα περιφερειακά κυκλώματα στους υπολογιστές, θα γνωρίζετε ότι όταν εγκαθιστούσαμε ένα νέο υλικό, είχαμε με κάποιο τρόπο, είτε μέσω ίντερνετ, είτε μέσω ενός CD ή μιας δισκέτας ακόμα παλιότερα, τον οδηγό για τη συσκευή αυτή, τον οποίο έπρεπε να εγκαταστήσουμε στον υπολογιστή. Παρ' όλα αυτά, έχετε παρατηρήσει ότι για πολλές συσκευές, όπως ειδικά τα flash memory sticks, όποιας εταιρείας και να είναι αυτό, ότι δεν εγκαθιστάς όταν συνδέεις ένα νέο flash memory stick σε έναν υπολογιστή και τον driver της αντίστοιχης συσκευής. Αλλήμονο αν χρειαζόταν εξάλλου κάτι τέτοιο, γιατί φανταστείτε ότι τα flash memory sticks τα χρησιμοποιούμε και τα συνδέουμε στη διάρκεια ζωής τους με 100 περίπου υπολογιστές κάθε φορά για να μεταφέρουμε δεδομένα. Και φανταστείτε από κάθε υπολογιστή όπου έπρεπε να διασυνδέσουμε ένα flash memory stick, να έπρεπε να εγκαταστήσουμε και τον αντίστοιχο οδηγό του. Πώς λοιπόν καταφέρνει το πρωτόκολλο USB να περιλαμβάνει συσκευές με generic τρόπο, με τρόπο γενικό και να καλύπτει πολλών ειδών συσκευές έχοντας έναν driver μόνο και χωρίς να χρειάζεται να εγκαθιστούμε ένα νέο driver κάθε φορά. Για να καταλάβουμε λίγο αυτή τη διαδικασία, θα πρέπει να δούμε αυτήν εδώ τη διαφάνεια, που περιγράφει τα επίπεδα
του USB, ξεκινώντας από το hardware του μέχρι τα επίπεδα των οδηγών του. Φυσικά, στο κατώτερο επίπεδο είναι το υλικό του driver, έτσι. Είναι μάλλον το υλικό της USB θύρας. Τα κυκλώματα που αποτελούν τη USB θύρα. Αμέσως από πάνω βρίσκεται ένας οδηγός, ο οποίος είναι ειδικά για αυτό εδώ το μηχάνημα που βρίσκεται η USB θύρα. Έχει φτιαχτεί από την κατασκευάστρια εταιρεία αυτού εδώ, για παράδειγμα, του φορητού υπολογιστή. Πιο πάνω από το Host Controller Driver υπάρχει ο USB Bus Driver και ο Hub Driver, οι οποίοι φροντίζουν για το enumeration, για παράδειγμα, των συσκευών που θα συνδεθούν εκεί και για κάποια υψηλότερου επίπεδου πρωτόκολλα. Αυτό που γίνεται παραπάνω είναι αυτό που δίνει που μας απαλλάσσει ουσιαστικά από την ανάγκη να εγκαθιστούμε για όλες τις συσκευές που χρησιμοποιούν USB διαφορετικούς drivers. Και αυτό είναι η εγκατάσταση των λεγόμενων class drivers, δηλαδή των κατηγοριοποιημένων οδηγών. Ένας class driver μπορεί να είναι, για παράδειγμα, ένας οδηγός που αφορά εκτυπωτές. Ένας οδηγός που αφορά flash memory sticks, που ακολουθούν ένα συγκεκριμένο βέβαια πρωτόκολλο, γιατί και αυτά έχουν κάποια επιμέρους πρωτόκολλα τα οποία, και κάποιες προδιαγραφές που ακολουθούν. Αυτοί λοιπόν οι drivers εδώ είναι εκείνοι που εξασφαλίζουν ότι εξαρτήματα, περιφερειακά κυκλώματα μάλλον, χωρίς ιδιαίτερες απαιτήσεις, μπορούν να καλυφθούν στη λειτουργικότητά τους από έναν τέτοιο γενικό οδηγό. Φυσικά, αν κάποια συσκευή αξιοποιεί κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που δεν καλύπτεται από έναν class driver, πρέπει να καλυφθεί από έναν δικό της οδηγό που ίσως να χρειαστεί να εγκατασταθεί. Και βέβαια πάνω από τους drivers τρέχουν οι εφαρμογές οι οποίες μεταφέρουν τα δεδομένα στις διάφορες αυτές συσκευές. Για να δούμε λίγο, χονδρικά τελείως, την αρχιτεκτονική του USB Host Controller που προσφέρει ο AT91 RM9200. Η συσκευή αυτή λοιπόν, μάλλον το περιφερειακό αυτό κύκλωμα όπως βλέπετε και όπως είχαμε πει νωρίτερα, προσφέρει δύο υποδοχές. Είναι αυτές που βλέπετε εδώ πέρα, οι δύο USB transceivers. Αυτές οι δύο υποδοχές εσωτερικά ελέγχονται από καταχωρητές που ανήκουν σε διάφορα standards. Θα δείτε ότι αναφέρεται συχνά η λέξη OHCI, τα αρχικά αυτού του πρωτοκόλλου, που είναι το Open Host Controller Interface. Όπως το λέει η λέξη, είναι ένα ανοιχτό πρωτόκολλο, το οποίο προσπαθούν όλοι οι κατασκευαστές USB Host Control να το ακολουθούν, ώστε να είναι συμβατοί μεταξύ τους. Και ουσιαστικά μέσω αυτών των καταχωρητών στέλνουμε και λαμβάνουμε δεδομένα. Φυσικά κάποια δεδομένα αποθηκεύονται σε μια προσωρινή FIFO, που όμως στην πραγματικότητα είναι πολύ μικρή. Δεν είναι εδώ τα δεδομένα που αποθηκεύονται. Εδώ είναι μια εντελώς προσωρινή αποθήκευση, πριν αυτά μεταφερθούν σε εξωτερικές δομές, στην κύρια μνήμη, όπως είναι οι endpoint descriptors και οι transfer descriptors, τους οποίους ανέφερα νωρίτερα. Η επόμενη διαφάνεια θα μας δώσει λίγο να καταλάβουμε έναν συγκεκριμένο τύπο διαχείρισης endpoints, που είναι τα interrupt endpoints. Δηλαδή τα endpoints που διαχειρίζονται μεταφορά τύπου διακοπών. Θυμηθείτε στο προηγούμενο μάθημα ότι σας είχα περιγράψει αυτού του τύπου τις μεταφορές, ότι είναι μικρών δεδομένων, λίγης ποσότητας δεδομένων, μπορεί να είναι κάποιοι διάσπαρτοι control χαρακτήρες και όχι κάτι παραπάνω, όμως το σύστημα εγγυάται ότι η μετάδοση θα ολοκληρωθεί σε προκαθορισμένο χρόνο. Πώς γίνεται αυτή η εγγύηση?
πώς εγγυάται το σύστημα ότι θα γίνει σε προκαθορισμένο χρόνο. Αυτό που βλέπετε εδώ πέρα είναι στην πραγματικότητα ένα σπάσιμο του χρόνου σε time slots. Τα time slots αυτά ξεκινάνε και αριθμούνται από το 0 μέχρι το 31. Με άλλα λόγια, ο χρόνος χωρίζεται σε 32 time slots. Η αρρύθμιση των time slots γίνεται με τη λεγόμενη interleaving μορφή. Τι σημαίνει interleaving μορφή, αν θέλετε να τη θυμάστε απ' έξω, πάρτε τους αριθμούς από 0 μέχρι 31. Από 0 μέχρι 31 ουσιαστικά έχουμε πόσα bit για να περιγράψουμε αυτούς τους αριθμούς, 5 bit χρειαζόμαστε. Και αντιστρέψτε τη θέση αυτών των 5 bit. Για παράδειγμα, παρότι δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο νόημα αυτό που θα σας πω, εντούτοις, επειδή χρησιμοποιείται και αλλού αυτή η αντιστροφή της αρρύθμισης, για παράδειγμα, χρησιμοποιείται στην υλοποίηση των fast Fourier transform, που μπορεί να έχετε μάθει από το μάθημα της επεξεργασίας σήματος. Όταν πάμε να υλοποιήσουμε ένα Fourier transform με fast Fourier transform που χρησιμοποιεί τα λεγόμενα butterflies, τις πεταλούδες, τις διασυνδέσεις πεταλούδων, για να μπουν σωστά τα δεδομένα, γίνεται μια τέτοιου τύπου αναδιάταξη των δεδομένων εισόδου του μετασχηματισμού Fourier. Μόνο και μόνο γι' αυτό στο λόγο σας κάνω ανάλυση το πώς έχουν προκύψει αυτοί οι αριθμοί που βλέπετε εδώ. Ας πάρουμε τους πρώτους αριθμούς. 0, 1, 2, 3 κλπ. Μέχρι το 31. Στο διαδικό σύστημα πώς αναλύονται αυτοί οι αριθμοί? Με 5 bit. Μέχρι το 31 που είναι όλα να είναι άσυ. Και πάρτε τώρα αυτά τα 5 bit και αντιστρέψτε τη σειρά τους. Δηλαδή, μην πείτε 0001, αλλά πείτε 0000 είναι το πρώτο, αντίστροφα αν το διαβάσετε θα βγάλει πάλι τον ίδιο αριθμό, άρα το 0 παραμένει και αντιστοιχίζεται στη θέση 0. Το δεύτερο όμως, ξεκινήστε από εδώ ως πιο σημαντικό bit. 1000. Αυτό μας κάνει 16. 01000. Αυτό μας κάνει 8. 1100. Αυτό μας κάνει 8 και 16, 24. Παρατηρήστε ότι αυτή η αρρύθμιση εμφανίζεται εδώ. 0, 16, 24. Και αν το συνεχίσετε θα τα βρείτε όλα με αυτόν τον τρόπο. Για ποιο λόγο μας έχει κάνει αυτή την αναδιάταξη της αρρύθμισης των 32 time slots που σας είπα ότι χωρίζει το χρόνο αυτή η συσκευή για να διαχειριστεί τα interrupt endpoints? Για τον εξής τρόπο, για να μπορούμε να έχουμε δενδρική δομή όπως βλέπετε δίπλα, σε κάθε κόμβο της οποίας ανάλογα με το ποιο endpoint θα αντιστοιχίσουμε, το endpoint νούμερο 1, 2, 3, 4, 5, μπορεί να έχουμε πολλά interrupt endpoints, να αντιστοιχίζουμε σε αυτό το endpoint συγκεκριμένα time slots που έχουν ίση απόσταση μεταξύ τους. Για παράδειγμα, δείτε αυτό εδώ, το endpoint. Αυτό το endpoint εγγυάται το σύστημα ότι θα το ελέγχει το πολύ κάθε 8 time slots. Ποια είναι τα time slots, αν πούμε ότι το πρώτο time slot είναι το 0? Ή στο 0 θα το ελέγξει, ή στο 8 θα το ελέγξει, ή στο 16 θα το ελέγξει, ή στο 4 θα το ελέγξει. Τα έχουμε όλα αυτά και τα 4 διπλανά, σε διπλανές θέσεις. Αυτό κερδίζουμε. Άρα, αν εγώ πάω σε αυτό το κόμβο του δέντρου και πω ότι εδώ πέρα θα αντιστοιχίσω το endpoint νούμερο 5, που είναι interrupt endpoint. Αυτομάτως, επαναλαμβάνω, εξασφαλίζει το σύστημα ότι θα ελέγχει αν υπάρχουν δεδομένα από αυτό το endpoint στα time slots 0, 8, 16 και 24. Και μετά ξανά 0, 8, 16, 24. Γιατί είπαμε ότι χωρίζει όλο το χρόνο σε 30 από time slots. Άρα δεν θα μεσολαβήσει διάστημα μεγαλύτερο από 8 time slots
μέχρι να ελεγχθεί αυτό το interrupt endpoint. Εάν ήθελα ένα endpoint και κανένα άλλο, ίσως, γιατί εδώ υπάρχει ένα ζητούμενο, αν στην ίδια θέση θα μπορούσα να αντιστοιχίσω παραπάνω από ένα endpoint. Ίσως να είναι δυνατό αυτό. Το σίγουρο είναι ότι αν ήθελα κι άλλο endpoint, π.χ. το νούμερο 3, το οποίο πάλι ανά 8 το πολύ time slots να ελέγχεται, δεν θα υπήρχε λόγος να το βάλω εδώ, θα μπορούσα να το βάλω εδώ. Και εδώ αυτά τα διαστήματα έχουν απόσταση 8 μεταξύ τους. 4, 12, 20, 28. Άρα και εδώ πέρα θα είχα maximum 8 time slots μέχρι να ελεγχθεί από το σύστημα αν έφτασε κάτι στο endpoint αυτό. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να πάω να το κολλήσω εδώ πέρα πάνω. Εάν όμως είχα ένα endpoint το οποίο θα ήθελα συνεχώς να ελέγχεται σε όλα τα time slots, γιατί μεταφέρει πάρα πολύ κρίσιμη πληροφορία και δεν θέλω να τη χάσω. Πού καταλαβαίνετε ότι θα έπρεπε να το αντιστοιχίσω? Στη ρίζα του δέντρου. Εδώ. Γιατί η ρίζα του δέντρου βλέπετε ότι ανοίγει και αναφέρεται σε όλα τα endpoints. Άρα σε όλα τα time slots. Άρα σε οποιοδήποτε time slot θα ελεγχθεί αν αυτό που αντιστοίχησα εδώ πέρα έχει ή όχι κάτι να λάβει. Έχω την εντύπωση ότι μπορείτε παραπάνω από ένα endpoint να αντιστοιχίζετε στον κάθε κόμβο. Ίσως δεν είναι και κάτι τόσο δύσκολο για το σύστημα να ελέγξει σε παραπάνω από ένα endpoint αν το ίδιο time slot έχουν κάτι ή όχι. Προσέξτε λίγο, γιατί από αυτό εδώ το σημείο μπορεί να μπουν και διάφορες σχετικές ασκήσεις με διάφορες παραλλαγές αυτού εδώ του συστήματος, όπως αυτή που βλέπετε στο επόμενο σχήμα, όπου έχω ένα endpoint που βλέπετε ότι από το δέντρο έχω κρατήσει μόνο με τις κουκίδες τα endpoint που έχω χρησιμοποιήσει στο σύστημα. Αυτό το endpoint, για παράδειγμα, θα ελέγχεται μόνο στο time slot 0. Κατά συνέπεια, αυτό σημαίνει ότι μπορεί να μεσολαβήσουν 32 time slots μέχρι να το ξαναελέγξω. Όχι μπορεί, θα μεσολαβήσουν 32 time slots μέχρι να το ξαναελέγξω. Αυτό το endpoint ελέγχεται ανά 8 time slots. Σας το είπα ήδη πριν αυτό, το απομόνωσα και το είπα. Αυτό εδώ ανά 16 time slots. Τη χρονική στιγμή 2 και 18 βλέπετε, 2 και 18. Αυτά όλα θα έχουν μεταξύ τους 16 time slots απόσταση, ο έλεγχος. Αυτό εδώ το βλέπετε κάτω, 4 time slots απόσταση. Αυτό εδώ ανά 2 time slots απόσταση. Αυτό εδώ που είναι ανά 1 και γι' αυτό βλέπετε 2 κουκίδες, μπορεί να είναι 2 endpoints που έχουν αντιστοιχηθεί σε αυτό το level, σε αυτό το επίπεδο του δέντρου, και εδώ παρακάτω κάτι ενδιάμεσο ίσως. Άρα μπορείτε να κάνετε και τις δικές σας ίσως αντιστοιχήσεις με βάση ένα τέτοιο δέντρο. Στη συνέχεια ακολουθούν διάφορες δομές που θα συναντήσουμε στη διαχείριση ενός host controller. Και οι δομές αυτές αφορούν τους endpoint descriptors και τους transfer descriptors που ανέφερα νωρίτερα. Κάθε ένα από αυτές τις δομές έχει κάποιους pointers που είναι είτε σε άλλες τέτοιες δομές, γιατί φτιάχνονται κάποιες αλυσίδες από αυτές τις δομές, είτε σε κάποιους buffers. Αν, ας πούμε, ένας buffer δεν είναι endpoint descriptor, αλλά είναι transfer descriptor, όπως θα δούμε στη συνέχεια, τότε μπορεί να δείχνει και στα πραγματικά δεδομένα. Οι endpoint descriptors δεν δείχνουν σε δεδομένα και πού αυτά είναι αποθηκευμένα. Οι endpoint descriptors δείχνουν τις αλυσίδες των transfer descriptors που έχει κάθε endpoint. Και ο κάθε transfer descriptor δείχνει σε θέσεις μνήμης το πού είναι τα δεδομένα του. Ας ξεκινήσουμε λίγο να δούμε θέλω να πω και κάτι άλλο επίσης, ότι ο endpoint descriptor και ο transfer descriptor
που αφορούν ισόχρονα κανάλια έχουν λίγο διαφορετική δομή από αυτή που θα εξηγήσουμε τώρα. Δεν ξέρω αν σε κάποια παρακάτω διαφάνεια υπάρχει. Ναι, υπάρχει για ισόχρονο transfer descriptor. Οπότε μπορούμε να δούμε κάποια παραδείγματα μετά το διάλειμμα και για αυτό. Ας δούμε όμως καταρχάς, μέχρι να κάνουμε το διάλειμμα, την πρώτη δομή. Τι είπα? Ότι κάθε endpoint descriptor, θα το ζωγραφίσω και στον πίνακα για να έχουμε μία άποψη, ο endpoint descriptor έχει συσχετισμένο με αυτόν μία ομάδα από transfer descriptors. Ο endpoint descriptor τον έχω με κύκλο, το συμβολίζω με κύκλο, τους endpoint descriptors τους συμβολίζω, τους transfer μάλλον descriptors, τους συμβολίζω με ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Ο endpoint descriptor λοιπόν έχει έναν pointer ο οποίος δείχνει στην αρχή της λίστας, στο πρώτο transfer descriptor. Έχει επίσης και έναν pointer ο οποίος δείχνει στην ουρά της λίστας, στον τελευταίο transfer descriptor. Αυτός εδώ ο pointer ονομάζεται head pointer. Ενώ αυτός ο endpoint descriptor, ο δείκτης μάλλον, ονομάζεται tail pointer. Επειδή το endpoint descriptor μπορεί να συνδέεται και με μια άλλη λίστα από transfer descriptors που ανήκουν σε άλλο endpoint ή και στο ίδιο endpoint ίσως, υπάρχει άλλος ένας δείκτης στον επόμενο endpoint descriptor. Και βέβαια ο επόμενος endpoint descriptor με τη σειρά του μπορεί να δείχνει σε δικούς του transfer descriptors. Και εδώ υπάρχει το head και εδώ υπάρχει το tail. Συντομογραφικά. Αυτά λοιπόν τα τρία, οι τρεις δείκτες, είναι οι τρεις 30διάμπιτες λέξεις που βλέπετε σε αυτό εδώ το σημείο. Η πρώτη λέξη όμως έχει, όπως βλέπετε, κάποια σκόρπια πεδία, τα οποία θα τα μελετήσουμε αμέσως μετά το διάλειμμα για να δούμε τι πράγματα μπορούμε να ορίσουμε σε κάθε endpoint descriptor και ποια χαρακτηριστικά, εν πάση περιπτώσει, του endpoint ορίζουμε με τη βοήθεια αυτών των περιγραφέων.